Καλησπέρα και πάλι φίλοι μου από Νίκος Addiction. Καλή χρονιά να έχουμε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και μόνο χαρά να σας έρθει στο νέο έτος. Απόψε θα σας δείξω ένα διαφορετικό βίντεο από αυτό που ξέρω ότι όλοι περιμένατε. Ξέρω ότι όλοι περιμένατε να δείτε το τελικό βίντεο από την κεραμική προστασία στο αυτοκίνητο. Δυστυχώς όμως ο Δήμος κάνει εργασίες γύρω από τον γκαράζ στο οποίο θα έκανα αυτή την εργασία και δεν μπορώ δυστυχώς να πλησιάσω. Γι' αυτό λοιπόν, για να σας αποζημιώσω, σας έχω απόψε ένα βίντεο στο οποίο θα δούμε πώς κάνουμε κεραμική προστασία. Αυτή τη φορά θα το κάνουμε όμως σε μηχανάκι, στο δικό μου μηχανάκι. Τα πράγματα που θα χρειαστούμε είναι μια κεραμική προστασία, πετσέτες και ό,τι σας έχω δείξει στα δύο πρώτα βίντεο. Δηλαδή το να κάνουμε στην ουσία ένα καλό καθαρισμό και από εκεί και πέρα, αν υπάρχουν φθορές στην επιφάνεια του οχήματος, με τον αλιφαδόρο να τα φτιάξουμε όλα όμορφα και ωραία για να μπορέσουμε να κάνουμε την κεραμική προστασία. Η κεραμική προστασία που σας έχω απόψε είναι της gyeon, η cancoat Evo. Αυτή η κεραμική είναι ίσως η πιο εύκολη για να δουλέψει κάποιος και είναι η καλύτερη καταναλωτικού επιπέδου κεραμική προστασία. Τι σημαίνει καταναλωτικό επιπέδου? Σημαίνει ότι δεν έχει τη διάρκεια στο χρόνο που θα έχει μια επαγγελματικό επίπεδο, δηλαδή από 2 χρόνια και πάνω και 10 χρόνια. Είναι για μέχρι 1 χρόνο αν κάνετε σωστά τη συντήρησή της. Πάμε τώρα να δούμε τι περιέχει αυτή η κεραμική, το κουτάκι που έρχεται. Το κουτάκι που έρχεται είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, το ανοίγουμε. Έχει μέσα φυσικά την κεραμική προστασία που έρχεται σε αυτό εδώ το μπουκάλι. Το βλέπετε. Να προσέξετε να γράφει εδώ από κάτω, τη λέξη Evo. Αν δεν γράφει αυτό, είναι η παλιά η κεραμική προστασία, που όχι ότι είναι κακή, απλά έχει αρκετά μικρότερη διάρκεια, δηλαδή εκείνη κρατάει μέχρι 6 μήνες. Αυτή εδώ κρατάει μέχρι 1 χρόνο. Το επόμενο που περιλαμβάνει είναι αυτό εδώ το πετσετάκι, το οποίο σας λέει η εταιρεία ότι το κρατάτε, ψεκάζετε πάνω στο πετσετάκι και σιγά σιγά με κυκλικές κινήσεις απλώνετε την κεραμική πάνω στην επιφάνεια. Εγώ θα σας πω να μην το κάνετε, γιατί μόνο ταλαιπωρία είναι. Θα σας δείξω όμως συνέχεια πώς το κάνετε. Και επίσης περιλαμβάνει αυτούς εδώ τους δύο ψεκαστήρες. Αν είδατε εδώ πέρα πάνω δεν έχει ψεκαστήρα. Ο λόγος είναι ότι αν μπει η κεραμική εδώ μέσα θα κρυσταλλιάσει, οπότε θα φράξει το σωληνάκι. Είναι για κάθε χρήση ένα σωληνάκι τέτοιο, το οποίο θα σας πω σε λιγάκι πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε περισσότερες φορές. Λοιπόν, το μπουκάλι αυτό εδώ είναι αρκετό για να περάσετε πολλές φορές. Είτε μηχανάκι, είτε αυτοκίνητο, είτε οτιδήποτε θέλετε. Δηλαδή, θεωρητικά αυτό το μπουκαλάκι μπορεί να βγάλει μέχρι 7-8 αυτοκίνητα. Το οποίο είναι τεράστια η ποσότητα, όπως καταλαβαίνετε. Τι άλλο περιλαμβάνει τώρα μέσα? Μέσα έχει και αυτά εδώ τα αυτοκολλητάκια, τα οποία τι είναι? Είναι για να μπορέσετε να σημειώσετε το πότε περάσετε την κεραμική προστασία, ποια κεραμική προστασία περάσετε και την ημερομηνία. Αρκετά χρήσιμο για να θυμάστε πότε έγινε αυτή η εργασία. Τι άλλο χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε μερικές πετσέτες και ένα applicator. Εγώ χρησιμοποιώ αυτό εδώ αντί για την πετσέτα όπως προτείνει η εταιρεία. Ψεκάζεις εδώ στην επιφάνεια το applicator, 2 ψεκασιές και στη συνέχεια ξεκινάς απαλά, απλώνεις την κεραμική πάνω στην επιφάνεια και σιγά σιγά μετά είτε με κυκλικές κινήσεις είτε με σταυρωτές κινήσεις, δηλαδή αυτό εδώ, απλώνεται για να πιάσει όλο τον πόρο της επιφάνειας. Συνέχεια παίρνουμε μία πετσέτα. Αφού του δώσουμε περίπου 1 λεπτό για να ξεκινήσει αυτό να κάνει τη θεραπεία, παίρνουμε την πετσέτα, θα σας έχω link στην περιγραφή για όλα τα προϊόντα, μην ανησυχείτε. Παίρνεις την πετσέτα και απλώνεις σιγά σιγά το υλικό σε όλη την επιφάνεια ώστε να κάνει το level, δηλαδή να μην έχει σε άλλα σημεία περισσότερο, σε άλλα σημεία λιγότερο, γιατί αυτό μπορεί να δημιουργήσει τα λεγόμενα high spots, τα οποία όταν θα έχει στεγνώσει κεραμική θα φαίνονται και θα είναι λίγο άσχημο. Παίρνετε λοιπόν τη μία πετσέτα, κάνετε το level, την αφήνετε και αφού κάνετε το level παίρνετε τη δεύτερη και ξεκινάτε απαλά να τρίβετε ώστε να έρθει να γυαλίσει η επιφάνεια. Θα γίνει κυριολεκτικά σαν καθρέφτης, θα δείτε στο βίντεο. Αυτή λοιπόν είναι η εργασία που θα γίνει
πάνω στην επιφάνεια του οχήματος. Αφού τελειώσετε λοιπόν, θα πάρετε τον ψεκαστήρα, θα τον βάλετε σε ένα ποτήρι με ζεστό νερό και θα αρχίσετε να ψεκάζετε. Όταν θα δείτε ότι πετάει καθαρό νερό, τότε είναι έτοιμο. Είναι καθαρό και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και επόμενη φορά. Αυτά λοιπόν. Πάμε τώρα να δούμε στο βίντεο πώς ακριβώς γίνεται η εργασία αυτή. Όπως σας ανέφερα, κάνουμε πρώτα έναν πολύ καλό καθαρισμό και στέγνομα. Πρέπει να είναι η επιφάνεια αψεγάδιαστη και στη συνέχεια προχωράμε στην κεραμική προστασία. Πάμε να το δούμε στο βίντεο.
Ευχαριστώ.